Οι δρόμοι είναι από τα πιο κοστοβόρα στοιχεία που σχετίζονται με την οδοποιία. Για τον λόγο αυτό, οι μηχανικοί πρέπει να είναι ενήμεροι και να έχουν βαθιά κατανόηση του σχεδιασμού του οδοστρώματος, ώστε να μπορούν να ελαχιστοποιούν τα κόστη που συνδέονται με αυτό. Η λειτουργία ενός οδοστρώματος είναι διπλή. Πρώτα, δίνει στον οδηγό οπτικά ερεθίσματα για όλα τα στοιχεία, όπως οι κατακόρυφες καμπύλες της οδού και ο οριζοντιογραφικός της καθορισμός, βοηθώντας τον έτσι να οδηγήσει με ασφάλεια. Και η δεύτερη λειτουργία αφορά φυσικά την ικανότητα του δρόμου να παραμένει ακλόνητος όταν πάνω του εφαρμόζονται φορτία. Η δεύτερη του λειτουργία αποτελεί το αντικείμενο του σημερινού επεισοδίου. Όλες οι προβλέψεις για τη σωστή χρήση και απόδοση των δρόμων δεν έχουν κανένα αποτέλεσμα αν αυτοί δεν είναι ικανοί να αντέξουν τα φορτία που πρόκειται να παραλάβουν. Υπάρχουν δύο κυρίως τύποι οδοστρωμάτων: οι εύκαμπτοι και οι άκαμπτοι. Σε αυτούς μπορούν να προσθεθούν τα υβριδικά οδοστρώματα που ενσωματώνουν εύκαμπτα και άκαμπτα στρώματα, καθώς και οδοστρώματα με οπλισμό και προένταση. Τα τελευταία απαιτούν εξειδικευμένη μελέτη. Ο δομοστατικός σχεδιασμός του οδοστρώματος δεν διαφέρει σε φιλοσοφία από αυτών των συνήθων κατασκευών. Ο δρόμος πρέπει να εδράζεται σε υποστρώματα ικανά να αντέξουν την πίεση των υλικών αλλά και των οχημάτων που πρόκειται να εξυπηρετήσουν. Χρειάζεται επίσης να μπορούν να αποστραγγίζουν γρήγορα τα βρόχινα νερά. Το αν ένα οδόστρωμα χαρακτηρίζεται ως εύκαμπτο ή άκαμπτο εξαρτάται από τα υλικά αλλά και από τον τρόπο κατασκευής. Ένα εύκαμπτο οδόστρωμα κατασκευάζεται με άσφαλτο και αδρανή υλικά όπως χαλίγη και πέτρα για τη βάση. Η αρχή γίνεται με τη συμπίκνωση του εδάφους, ενώ σε κάθε στρώμα προστίθενται αδρανή. Τα αδρανή αυτά μπορεί να δεθούν μεταξύ τους χρησιμοποιώντας τσιμέντο και πρόσμικτα του τσιμέντου, όπως η υπτάμενη τέφρα. Το υλικό στρώμα του οδοστρώματος είναι η άσφαλτος πάχους 5 με 10 εκατοστά. Η άσφαλτος προστατεύει τα υποστρώματα από τον διασκορπισμό τους λόγω των ελαστικών, ενώ παρέχει τριβή για την κίνηση των οχημάτων που εξυπηρετεί. Σε αντίθεση με το εύκαμπτο οδόστρωμα, τα άκαμπτα είναι κατασκευασμένα με σκυρόδεμα. Στην περίπτωση αυτή, το υπόστρωμα διατηρείται όπως ακριβώς το εύκαμπτο οδόστρωμα. Όπως έχουμε αναφέρει, το σκυρόδεμα δεν είναι υλικό με ελαστικότητα. Έτσι, δεν συνηθίζει τα οδοστρώματα αυτά να είναι συνεχή, αλλά να τοποθετούνται σε τμήματα τα οποία διαχωρίζονται με αρμούς διαστολής και συστολής. Οι πλάκες αυτές έχουν πάχος συνήθως 20 με 30 εκατοστά, ενώ για να ελαχιστοποιηθούν οι ρηγματώσεις αλλά και η κάμψη των πλακών αυτών στις άκρες τους χρησιμοποιούνται συνδετήριες ράβδι. Τα άκαμπτα οδοστρώματα είναι πάρα πολύ ισχυρά. Χρησιμοποιούνται σε δρόμους όπου αναμένεται βαριά κυκλοφορία ή σε δρόμους οι οποίοι χρησιμοποιούνται ως οδοί για πολεμικά οχήματα. Ο πρωταρχικός ρόλος ενός εύκαμπτου οδοστρώματος είναι να κατανέμει τα φορτία που δέχεται από τις ρόδες ενός αυτοκινήτου σε όλο και μεγαλύτερη επιφάνεια, καθώς αυτά μεταφέρονται στα υποκείμενα στρώματα, υιοθετώντας έτσι ένα κονικό σχήμα κατανομής. Ο κάθε κόκκος χαλικιού με την αντοχή του βοηθά ώστε το φορτίο να απορροφηθεί όσο πιο γρήγορα γίνεται, διατηρώντας έτσι την ακεραιότητα του οδοστρώματος. Τα άκαμπτα οδοστρώματα λειτουργούν ως δοκοί, οι οποίοι παραλαμβάνουν τα φορτία στην επιφάνειά τους και τα μειώνουν σε ανεκτά όρια καθώς αυτά ταξιδεύουν προς το έδαφος. Κυρίαρχη μέριμνα για τα άκαμπτα οδοστρώματα είναι αυτά να περιορίζουν στο ελάχιστο τις κάμψεις που αναμένεται να δεχτούν, και αυτό δεν εξαρτάται μόνο από το σκυρόδεμα αλλά και από το υπόστρωμα πάνω στο οποίο εδράζονται. Όλα αυτά τα υλικά που αποτελούν έναν δρόμο πρέπει να αξιολογούνται για την ικανότητά τους να αποδίδουν βάση σχεδιασμού. Υπάρχουν τρεις κύριοι δείκτες οι οποίοι δείχνουν στους μελετητές ότι ένα οδόστρωμα ανταποκρίνεται στις απαιτήσεις του. Ο πρώτος είναι ο διεθνής δείκτης ταχύτητας και είναι ο πιο διαδεδομένος τρόπος αξιολόγησης των οδοστρωμάτων. Ο σκοπός δημιουργίας του ήταν για να υπάρχει ένας κοινός παρονομαστής της φυσικής μέτρησης της ταχύτητας. Ο δείκτης αυτός προκύπτει μετρώντας τις κάθετες μετακινήσεις του συστήματος απόσβεσης των αυτοκινήτων, δηλαδή τα αμορτισέρ, ανά μονάδα μήκους. Όσο πιο μεγάλος είναι αυτός ο αριθμός, τόσο μεγάλη είναι και η ταχύτητα. Ένας δεύτερος δείκτης αξιολόγησης είναι αυτός της τριβής. Η επιφανειακή τριβή είναι κρίσιμος παράγοντας, αφού από αυτή εξαρτάται η σωστή επαφή των ελαστικών με το οδόστρωμα, αλλά και πόσο γρήγορα ένα όχημα σταματά. Είναι μια πολύ δύσκολη παράμετρος, αφού υπάρχουν διαφορετικές συνθήκες στις οποίες εκτίθεται ένα οδόστρωμα, καθώς και διαφορετικά οχήματα με διαφορετική κατάσταση ελαστικών. Από αυτή εξάλλου εξαρτάται και ο βαθμός ασφαλείας.
Ο τελευταίος δείκτης είναι το βάθος παραμόρφωσης ενός οδοστρώματος. Καθώς ο δρόμος χρησιμοποιείται, τα αυτοκίνητα δημιουργούν νοητές γραμμές σε αυτόν, καθώς το μεγαλύτερο ποσοστό αυτών περνά από τα ίδια σημεία. Έτσι, καθώς το σημείο εκείνο καταπονείται ξανά και ξανά μετά από κάποιο χρονικό διάστημα, δημιουργείται παραμόρφωση. Στον ελλαδικό χώρο έχουμε πάρα πολλά τέτοια παραδείγματα, είτε λόγω γερασμένου οδοστρώματος, είτε από κακή ποιότητα ασφάλτου. Η παραμόρφωση αυτή είναι πολύ επικίνδυνη καθώς συσσωρεύει νερό. Το νερό σε υψηλές ταχύτητες θέτει σε κίνδυνο το αυτοκίνητο και τις ζωές των ατόμων που επεμβαίνουν σε αυτό λόγω της υδρολίσθησης. Αν η ταχύτητα είναι μεγάλη, τα ελαστικά δεν προλαβαίνουν να εκτοπίσουν το νερό και έτσι ανεβαίνουν πάνω του, καθιστώντας το αυτοκίνητο ανίκανο να οδηγηθεί. Συνήθως, μια τέτοια παραμόρφωση είναι αποδεκτή αν είναι μικρότερη από 1,2 εκατοστά. Αν είναι μεγαλύτερη, πρέπει να γίνουν διορθωτικές κινήσεις από τους συντηρητές του οδοστρώματος, ώστε αυτό να επανέλθει στην αρχική του κατάσταση. Σκάβοντας όλο και πιο πολύ σε αυτή τη σύνθετη επιστήμη, διαπιστώνουμε πως τα πράγματα δεν είναι τόσο απλά όσο τα φανταζόμασταν. Οι δρόμοι είναι κάτι πολύ παραπάνω από μερικά κυβικά άσφαλτο πάνω στη γη. Και πρέπει κάποια στιγμή να αρχίσουμε να το αντιλαμβανόμαστε ως κάτι σοβαρότερο από απλά υλικά.